Γεια σας, ελπίζω να είστε καλά. Λοιπόν, είμαι και εγώ καλύτερα. Έτσι, σας είχα πει ότι είχα κάτι μικρανίες και ήμουνα χάλια. Τέλος πάντων, έκανα μια θεραπεία κι εγώ με κάτι κορτιζόνες. Τώρα έτσι τις έχω κόψει και προσπαθώ να συνέλθω γενικότερα. Τέλος πάντων, λοιπόν, ε, προσπαθώ να συνέλθω εγώ από την τρέλα. Λοιπόν, ένα δείξω τώρα που θέλω να κάνω ένα σύντομο review για αυτό το δίσκο που έχει δημιουργήσει και μεγάλη αίσθηση τελευταία. Είναι το νέο των Cryptic Shift. Το τελευταίο άλμπουμ, το δεύτερο δηλαδή άλμπουμ των Cryptic Shift. Το Overspace and Super Time. Αν θυμάμαι καλά. Ναι, το Overspace and Super Time. Να το. Λοιπόν, πορτοκαλί βινίλιο, Metal Blade. Λοιπόν, να σας πω τώρα να γελάσετε γι' αυτό. Αυτό το άκουσα τον προηγούμενο καιρό που όταν είχε πρωτοβγεί. Το άκουσα στο Tidal. Τότε που έπαιρνα την κορτιζόνη και ήμουνα έτσι επειδή έπαιρνα κάπως μεγάλες δόσεις γιατί μόνο έτσι θα μπορούσα να αντιμετωπίσω αυτές τις μικρανίες που είχα. Ήμουνα σε μια διέγερση τέλος πάντων μεγάλη λόγω των υποθετήτων αυτών και όταν το έβαλα να τα ακούσω με τρέλανε γιατί είναι πολύ φλιάρο, είναι πάρα πολύ τεχνικό, έχει χιλιάδες ριφ, τέλος πάντων εκατοντάδες ριφ τα οποία διαδέχονται το ένα μετά το άλλο. Και δεν μπορούσα να τα ακούσω, με τρέλανε. Και είχα και με τον Τάσο, το φίλο μου τον Μπενίδη, γεια σου Τάσο, είχα μια συζήτηση γι' αυτό και του λέω: δεν μπορώ να τα ακούσω καθόλου. Το λέω: να βάλω Μίλι Βανίλη να ακούσω, να ηρεμήσω. Και πράγματι, τώρα έτσι λίγο που ηρέμησα γενικά και επανέρχομαι σιγά σιγά, προσπαθώ να επανέλθω στην κανονική μου κατάσταση, τη διανοητική και σωματική τέλος πάντων, τώρα που έχω τελειώσει αυτή τη θεραπεία. Το ξανάκουσα και μου άρεσε πάρα πολύ και πήγα και το πήρα. Λοιπόν, είναι για όσους δεν ξέρουν, η Cryptic Shift είναι Βρετανοί. Είναι ένα group το οποίο υπάρχει αρκετά χρόνια, αλλά αυτή είναι μόλις η δεύτερη κυκλοφορία τους. Το προηγούμενο τους, για να σας πω την αλήθεια, δεν είχα ιδέα ότι υπάρχει. Δεν τους ήξερα καν, τώρα τους έμαθα με το καινούριο. Λοιπόν, δεύτερη κυκλοφορία 2026. Είναι ένα άλμπουμ το οποίο διαρκεί 80 λεπτά. Έχει 5 κομμάτια. Τα δύο, αν θυμάμαι καλά, το ένα είναι μισή ώρα και το άλλο είναι κανένα 20 λεπτό και τα άλλα είναι πιο μικρά. Μικρά τέλος πάντων, είναι 10 λεπτά. Είναι κάτι σαν το Yes, το Tales from the Topographic Oceans ο δίσκος. Αν θυμάστε, όσοι ξέρετε, όσοι θυμάστε από Progressive, τους Yes, που είχαν βγάλει εκείνο το Overblown album τότε, το οποίο κάποιοι δεν το είχαν δεχτεί και με Βίκο και Βίονομάτι. Ακόμα και οι ίδιοι, και ο Rick Wakeman, ας πούμε, είχε πει ότι είναι πολύ overblown και είχε φύγει και από το συγκρότημα μετά, αν θυμάστε. Τέλος πάντων, λοιπόν, είναι μια υπερτεχνική death metal κυρίως και thrash, έτσι μανιακό thrash της σχολής Watchtower και Sandus, ας πούμε, έτσι τέτοιο thrash, ας πούμε, τεχνοθράς και Vector, με πολλά στοιχεία tech death. Είναι της σχολής της σκηνικής, των κυνηγών, των cynic δηλαδή, tech jazz. Έχει μέσα Gorguts, έχει Obscura, έχει βέβαια Atheist, πάρα πολύ, θυμίζουν πάρα πολύ Atheist για μένα. Οι ίδιοι κατονομάζουν σε περιοχή τους Pestilence. Φαντάζομαι του Testimony of the Ancients και του Spheres πάρα πολύ. Ένα από τα πιο παρεξηγημένα και πιο γαμιστερά άλμπουμ του τεχνικού death metal. Ένα από τα αγαπημένα μου. Το Spheres των Pestilence. Και έχουν μέσα τους και death βέβαια, εποχής Human και Individual Thought Patterns κτλ. Αυτό που κάνουν εδώ οι Βρετανοί είναι καταρχάς είναι sci-fi, το βλέπετε για το εξώφυλλο. Έχει ένα concept, το οποίο εντάξει παιδιά, επειδή τώρα δεν είχα χρόνο και επειδή έχει ένα inner sleep, τα γράμματα είναι πάρα πολύ μικρά και εγώ δεν βλέπω τίποτα, δεν ξέρω ποια είναι η ιστορία. Κάτι διάβασα στο διαδίκτυο ότι είναι έτσι μια ιστορία επιστημονικής φαντασίας με κάποιους οι οποίοι κάνουν κάποια meditation, κάποιους διαλογισμούς και περιφέρονται μέσα σε κάποια παράλληλα σύμπανα, τέλος πάντων. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τώρα ποιο είναι το concept. Πάντως είναι αυτής της sci-fi φιλοσοφικής, ας πούμε, έτσι μεταφυσικής, ας πούμε, προσέγγισης και οντολογίας. Η μουσική είναι πάρα πολύ τεχνική. Τα κομμάτια
έχουν μια δομή η οποία είναι πάρα πολύ δομημένη αλλά και αδόμητη ταυτόχρονα. Δομημένα το κάθε σημείο, πάρα πολύ δουλεμένο, αλλά σαν κομμάτια σου δίνουν την εντύπωση ότι είναι κάπως αδόμητα, αλλά είναι δομημένα βέβαια, είναι πάρα πολύ δουλεμένα. Έχει πέσει απίστευτη δουλειά. Έχουν δεκάδες ριφ, εκατοντάδες συνολικά στο δίσκο, τα οποία αλλάζουν τη συνέχεια με τα άλλο. Δηλαδή τα θέματα αλλάζουν συνέχεια, δεν σταματάνε. Έχουν μια εξελικτικότητα θέματα. Προχωρώντας τέλος πάντων προς το επόμενο θέμα, το οποίο γεννά και ένα ερώτημα τελικά, αν υπάρχει κάποια συγκολητική ουσία και αν τελικά υπάρχει κάποια ουσία στο κομμάτι. Ουσία με την έννοια, ας πούμε, τη φιλοσοφική δεν υπάρχει. Υπάρχει μια συνεχής εξέλιξη του κομματιού, το οποίο βαίνει σε διάφορα μέρη, τα οποία αλλάζουν συνέχεια. Υπάρχουν κάποια περάσματα τα οποία είναι αμιγώς jazz. Γι' αυτό είπα ότι είναι κοινική, είναι τη σχολή των Cynic. Είναι κοινική φιλόσοφη κι αυτή, της ελληνιστικής περίοδου. Είναι πάρα πολύ τεχνικό. Brutal σε πολλά σημεία, όχι με την έννοια του brutal death metal, αλλά έχει αυτή τη μανία. Είναι μανιακές οι εκτελέσεις. Θυμίζουν πολύ άθειστ γενικά και σαν τους, για όσους τώρα γνωρίζουν, για να καταλάβουν έτσι πως είναι κάπως και τα φωνητικά. Τα φωνητικά είναι αρκετά άγρια. Υπάρχουν κάποια σημεία που ακούγονται τα φωνητικά μέσα από Robo Vox, που θυμίζουν το Killing Technology των Voivod. Βασικά ο δίσκος είναι πώς είναι το Killing Technology, ας πούμε, πώς ήταν το 87 που είχε κυκλοφορήσει το Killing Technology. Αν μπορούσε κάποιος να φανταστεί ότι μετά από 40 χρόνια πώς θα εξελίσσεται αυτή η μουσική, έτσι θα εξελίσσεται. Έτσι παρουσιάζεται. Είναι πάρα πολύ τεχνικό. Έχει πάρα πολλές ιδέες. Οι ιδέες, όπως είπα, ρέουν με έναν τρόπο ο οποίος, ναι μεν φαίνεται συγκολλημένος, αλλά τελικά στην πραγματικότητα είναι και λίγο hidden. Έτσι. Είναι λίγο hidden. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο άκουσμα. Αυτό έχω ακούσει πάρα πολύ το δίσκο, κυρίως από το Tidal. Τον ακούω και στη δουλειά αρκετά, έτσι, που έχω γενικά την τύχη να δουλεύω και να ακούω ταυτόχρονα μουσική. Το οποίο είναι τύχη. Βέβαια. Είναι ένα δίσκος που ακούγεται πάρα πολύ ευχάριστα για κάποιον ο οποίος είναι φίλος του Tech Death. Βασικά είναι μάνα εξ ουρανού για έναν φίλο του Tech Death, γιατί σπανίζουν πλέον οι δίσκοι οι οποίοι είναι τόσο ποιοτικοί στο είδος, είναι τόσο τεχνικοί, είναι τόσο πιστοί στις ουσιώδεις φαινομενολογικά ιδέες του Tech Death. Δηλαδή σας λέω, θυμίζουν πολύ άθειστα, ας πούμε, στο πολύ τεχνικό. Τώρα, για κάποιον ο οποίος δεν είναι οπαδός του είδους και θέλει κάτι πιο απλό, πιο στρωτό, πιο ρυφάτο ή τέλος πάντων κάτι πιο δομημένο, ο δίσκος δεν ακούγεται, έτσι. Για πολλό δε για ένα αυτή το οποίο δεν είναι καθόλου εξοικειωμένο ούτε με death metal ούτε με thrash. Κάποιος δηλαδή που δεν είναι ακροατής του σκληρού ήχου, αν το βάλετε να το ακούσει αυτό, θα πάθει ναυτία, ας πούμε. Εντάξει, δηλαδή είναι πάρα πολύ πολύπλοκο. Δηλαδή το ακούς. Εγώ δηλαδή σας λέω, το έχω ακούσει καμιά δεκαριά φορές και έχω συγκρατήσει κάποια πράγματα, αλλά πάρα πολύ λίγα πράγματα μπορώ να συγκρατήσω. Εντάξει, είναι και λόγω της ηλικίας, ας πούμε. Εγώ είμαι 49 ετών και δεν τη συγκρατώ πολύ εύκολα πράγματα, ειδικά όταν είναι τόσο πολύπλοκα. Όταν το βάζω και το ξανακούω, όπως το ακούω, μου έρχονται κάποια πράγματα επειδή τα έχω ξανακούσει, αλλά σε γενικές γραμμές είναι δύσκολο να συγκρατήσει κανείς το τι γίνεται εδώ μέσα. Έτσι. Θέλει πάρα πολλές ακροάσεις. Αν αποδέχεσαι το ηχόχρωμα αυτό, την πολυπλοκότητα, είναι παιχταράδες, είναι τεχνίτες, έχουν δουλέψει πάρα πολύ τα κομμάτια, είναι πολύ τεχνικά τα κομμάτια. Είναι ορισμός του tech death jazz. Οπωσδήποτε είναι μάστο ο δίσκος. Τώρα, ξαναλέω, κάποιος δεν είναι εξοικειωμένος με αυτή τη μουσική, δεν θέλει να ακούσει τόσο πολύπλοκη μουσική, ο δίσκος είναι απαράδεκτος. Και νομίζω ότι κάπου εκεί, ανάμεσα σε αυτές τις δύο ιδέες, εδράζεται και η αντικειμενική αλήθεια. Αντικειμενική όσο μπορεί, βέβαια φιλοσοφικά μια αλήθεια να είναι αντικειμενική και όσο μπορεί να επιτευχθεί αυτή η αλήθεια. Έτσι, μέσα στην προσπάθεια έβρεσης αυτής της αλήθειας, τέλος πάντων. Πάντα προφανώς εντάσσεται και εκτίσσεται για το υποκειμενικό κριτήριο. Εγώ που μιλάω αυτή τη στιγμή, προφανώς μέσα από τα δικά μου
βιώματα μέσα από τις δικές μου προσλαμβάνωσες και μέσα από τις δικές μου κατηγορίες της λογικής και ας πούμε της εμπειρίας. Προφανώς λέω κάποια πράγματα για αυτό το δίσκο. Έτσι. Στα δικά μου λοιπόν αυτιά, στα δικά μου ακούσματα, στη δική μου εμπειρία και στη δική μου ιστορικότητα με τη μουσική, ο δίσκος είναι πάρα πολύ καλός, γι' αυτό και τον αγόρασα. Είναι πάρα πολύ ποιοτικός. Είναι ένα δύσκολο άκουσμα, δεν είναι ένα άκουσμα το οποίο θα το κάνεις, ας πούμε, φαντάζομαι με μια διαφορία ή σαν background μουσική. Είναι ένας δίσκος ο οποίος θέλει προσοχή γενικά στο άκουσμα, θέλει μελέτη, είναι πρόκληση, ακόμα και για το εκπαιδευμένο αυτή. Εντάξει, είναι παιχταράδες όπως είπα, δεν χρειάζεται καν, είναι υπεράνω κριτικής το performance, είναι φοβερή μουσική. Και τελικά το επιμήθειο και εν κατακλείδη το συμπέρασμα για ένα τέτοιο δίσκο, ο οποίος, ξαναλέω, έχει εκατοντάδες ριφ μέσα του, είναι ασταμάτητες οι αλλαγές, δηλαδή μεταπηδά συνέχεια από το ένα θέμα στο άλλο, είναι αντικειμενικά να προσπαθήσουμε να πούμε αν τελικά ένα δίσκο αυτού του τύπου και αυτής της δομής και αυτής της ηλεομορφικότητας και αυτής της προοδευτικότητας αντικειμενικά είναι καλός ή, ας πούμε, επειδή έχει μια τέτοια πολυπλοκότητα και έχει τόσα πολλά ριφ, μήπως αυτό τελικά βαίνει και εις βάρος του. Τελικά νομίζω ότι αυτό είναι καθαρά θέμα οπτικής. Ξαναλέω, είναι τι ζητάει κανείς, παιδιά. Εντάξει, αν κάποιος ζητάει να ακούσει κάτι πολύπλοκο, εδώ θα βρει μάνα εξ ουρανού. Θα μπει στον παράδεισο. Δηλαδή, τολμώ να πω ότι κάνουν τους Blind Incantation με το περσινό τους άλμπουμ, το οποίο έκανε πάταγο και μεγάλη αίσθηση στο χώρο, τους κάνουν να ακούγονται πολύ απλοί. Ναι, τους κάνουν να ακούγονται πάρα πολύ απλοί, γιατί εδώ έχει συνέχεια αλλαγές, συνέχεια ριφ, συνέχεια ιδέες, συνέχεια αλλαγές κτλ. Τα jazz σημεία, τα καθένα σημεία είναι εκπληκτικά. Εντάξει, μιλάμε, είναι φανταστικά. Νεοϊορκέζικοι jazz θυμίζουν σε κάποια σημεία. Fusion. Δεν είναι πολλά αυτά, αλλά υπάρχουν. Και βέβαια έχει και σημεία που έχει και δίκαση μέσα και γίνεται της τρελής και τα σπάνε όλα, τα διαλύουν όλα. Και dissonant σημεία έχει και χρωματικές παραπολές έχει και πολλά σημεία που αρχικώς είναι ακατανόητα και είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταλάβει ο μέσος ακροατής τι ακριβώς γίνεται. Θέλει πάρα πολύ μελέτη. Σημεία που θυμίζουν Voivod και το παίξιμο της κιθάρας πολλές φορές θυμίζει Voivod. Κάποια άλλα σημεία που είναι πιο ευθύγραμμα, πιο thrash. Έχει τα πάντα βασικά. Τα έχει απ' όλα ο Μπαξές. Τα έχει απ' όλα. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ καλή ποιοτική δουλειά. Είναι gatefold, είναι διπλό, είναι χορδαστικό, είναι 80 λεπτά. Εμένα δεν με χάλασε καθόλου. Γι' αυτό το πήρα. Είναι και ωραίο, είναι πορτοκαλί. Λοιπόν, τέλος πάντων, μια πάρα πολύ καλή κυκλοφορία. Για μένα είναι ο δίσκος της χρονιάς αυτή τη στιγμή αυτός. Όχι με την έννοια ότι είναι το καλύτερο άλμπουμ που έχει βγει, ας πούμε. Γιατί έχουν βγει καλά άλμπουμ φέτος. Ήδη αρκετά κάποια καλά. Απλώς εντάξει. Είναι για μένα που είμαι και θειασότης του progressive rock και του progressive metal γενικότερα, είναι ένα δώρο για μένα αυτός ο δίσκος. Θα με συντροφεύσει πάρα πολύ καιρό. Θα τον μελετήσω, θα τον αναλύσω στα ουσιώδη του, στα ενδελεχή του, θα δω το concept του, με αφαίρεση ας πούμε από τα στοιχεία του, θα ψάξω να βρω την κεντρική του ιδέα, τις κεντρικές του ιδέες, θα το κάνω αυτό φιλοσοφικά και θα δω, θα φτάσω σε ένα συμπέρασμα. Αυτή τη στιγμή το συμπέρασμά μου είναι θα του βάλω ένα 8,5 στα 10. Αν είχε λίγο λιγότερα ριφ θα του βάζα και 9,5. Επειδή όμως κάπου νομίζω το παρακάνουν μερικές φορές, κάπου χάνει λίγο για μένα. Και τελικά χάνει και σε ό,τι αφορά το εύρος του ακροατηρίου, το οποίο θα μπορούσε να προσεγγίσει ενδεχομένως. Δεν τους ενδιαφέρει βέβαια αυτό. Προφανώς αυτοί θέλουν να προσεγγίσουν αυτό το ακροατήριο των Atheist, των Cynic και αυτά που είπαμε τελικά, τα Tech Death. Λοιπόν, αυτά τα ολίγα για τους Cryptic Shift, μια εκπληκτική κυκλοφορία, πάρα πολύ ποιοτική. Οι φίλοι του τεχνικού Progressive Death και του σκληροπυρηνικού Death Tech Thrash και όσοι γουστάρουν έτσι και λίγο jazz μέσα flavor, από πάνω λίγο topping, δεν πρέπει να το χάσετε με τίποτα, παιδιά. Είναι φανταστικός ο δίσκος. Λοιπόν, αυτά, ελπίζω να είστε καλά. Συνεχίζουμε, παιδιά. Πάμε γερά. Δεν μασάμε τίποτα. Πάμε γερά.